Γιώργο, επιστροφή στις προπονήσεις μετά από σχεδόν 2 μήνες, 56 μέρες, αλλά τίποτα πια έτσι δεν είναι όπως πριν και σε ό,τι αφορά το αγωνιστικό, αλλά φαντάζομαι και ψυχολογικά νιώθετε κάπως διαφορετικά, κάπως περίεργα να το πω. Σίγουρα δεν είναι όπως πριν, τίποτα. Γυρίσαμε στις προπονήσεις, είναι κάτι παράξενο τόσες μέρες αποχής, ούτε το καλοκαίρι δεν καθόμαστε τόσο. Αλλά πάλι είναι, για μας δεν είναι κάτι ξεκάθαρο, γιατί δεν γνωρίζουμε ακόμη αν θα παίξουμε, αν δεν θα παίξουμε, οπότε είναι μια περίεργη κατάσταση. Όλη αυτή την περιπέτεια που βιώσαμε και βιώνουμε ακόμη με την πανδημία, εσύ πώς την πέρασες αυτούς τους 2 μήνες? Εντάξει, πιστεύω όπως όλος ο κόσμος. Μείναμε στο σπίτι μας, κάναμε την προπόνησή μας αυτό το πρόγραμμα που είχε η ομάδα, αλλά οι 20-22 ώρες ήταν μέσα στο σπίτι, κάτι εντελώς διαφορετικό. Τώρα σε όλη την Ευρώπη το θέμα συζήτησης είναι αν θα συνεχιστούν ή όχι τα πρωταθλήματα. Κάποιες χώρες αποφάσισαν να διακόψουν οριστικά, όπως η Γαλλία για παράδειγμα και το Βέλγιο. Κάποιες άλλες αποφάσισαν να συνεχίσουν, η Γερμανία, η Σερβία και άλλες χώρες, η Ισπανία. Η Ιταλία πάει προς επανεκκίνηση και στην Ελλάδα φαίνεται ότι προς τα εκεί πάμε, προς επανεκκίνηση, αλλά ακόμη δεν είναι σίγουρο τίποτα. Εσείς τώρα ξεκινήσατε προπονήσεις με το σκεπτικό ότι θα ξαναπαίξετε μπάλα? Σίγουρα ξεκινήσαμε με αυτό το σκεπτικό. Δεν νομίζω ότι υπάρχει τόσο μεγάλο πρόβλημα για να φτάσουμε να πούμε ότι δεν θα παίξουμε καθόλου ποδόσφαιρο. Όπως είπατε, και να πάρουμε για παράδειγμα την Ιταλία που έχει τους περισσότερους θανάτους και κρούσματα, και αυτοί βάζουν ένα πλάνο και λένε ότι θα παίξουμε. Άρα νομίζω ότι και εμείς πρέπει να βαδίσουμε σε ένα τέτοιο σκεπτικό και να μάθουμε όσο δυνατόν πιο γρήγορα και να είμαστε προετοιμασμένοι. Ποδόσφαιρο βέβαια συζητά όλη η Ευρώπη χωρίς θεατές, σε πρώτη φάση τουλάχιστον, για το επόμενο διάστημα. Θα είναι γι' αυτό έτσι από τα περίεργα νομίζω για τον ποδοσφαιριστή να ξέρει ότι θα παίξει σε ένα γήπεδο άδειο, έτσι? Εντάξει, σίγουρα αυτό δεν είναι πάρα πολύ καλό, να παίζει σε ένα άδειο γήπεδο. Ειδικά εμείς που μάθαμε σε ένα γεμάτο Βικελίδης, θα είναι κάτι διαφορετικό, κάτι δύσκολο. Αλλά δεν μπορούμε να κάνουμε και διαφορετικά. Υπομονή και ευελπιστούμε ότι θα αλλάξουν τα πράγματα. Και βέβαια, σε ό,τι αφορά εσένα και τους συμπαίκτες σου, αλλά και όλους τους φίλους του Άρη, είναι και τα play-offs, αλλά είναι και το κύπελο, έτσι, που ένας παραπάνω λόγος που θέλετε να παίξετε ξανά. Σίγουρα, η ομάδα έχει στόχο και πόσο μάλλον μετά από πόσα χρόνια φτάνουμε πολύ κοντά μάλλον στο τελικό και θα είναι κρίμα για μας που το περιμέναμε πώς και πώς να πάμε για το τελικό και να πάρουμε ένα τρόπαιο.